Εγώ έτσι. Συγχαρητήρια στα παιδιά μας. Τώρα βγάζει το δικό μου. Το τρίτο, Ραφαηλία. Να χειροκροτάσεις. Να το τρίτο έρχεται, Παναγιώτα. Πού είναι το κοριτσάκι? Όχι, θα σηκώσει το χέρι. Κοίτα ρε μπροστά σου. Χειροκρότα, Ραφαηλία. Συνεχίζει το τρίτο λύκειο από το Κοντόπευκο. Ένα από τα μεγαλύτερα σχολεία του Δήμου μας, που φιλοξενεί πλήθος καινοτόμων δράσεων για ενηλίκους και ανηλίκους. Συγχαρητήρια παιδιά, μπράβο σας. Μπράβο! Γιατί έκλαιγε, Γιώργο? Γιατί έκλαιγε? Τώρα δεν παίρνω.